Το Heroes of the Storm είναι ένα παιχνίδι της Blizzard το οποίο θα κυκλοφορήσει στις 2 Ιουνίου του 2015. Το παιχνίδι χρησιμοποιεί ένα συνδυασμό ηρώων από παλαιότερους τίτλους της Blizzard όπως το Warcraft, το Diablo, το Starcraft και άλλα franchise. Το Heroes of the Storm είναι free to play και υποστηρίζει μικροπληρωμές για την αγορά ηρώων αλλά και skins. Είναι ένα παιχνίδι που περιστρέφεται γύρω από 5v5 μάτσες. Όταν οι παίκτες ξεκινούν για πρώτη φορά το παιχνίδι, μπορούν να παίξουν μόνο ήρωες που παρέχονται με hero rotation, μία λίστα ηρώων που αλλάζει κάθε εβδομάδα. Όμως με τη χρήση του χρυσού, πηγή του πλούτου του παιχνιδιού, ή μέσω microtransactions μπορούν να αποκτήσουν μόνιμη πρόσβαση στους ήρωες. Αυτό που αξίζει να τονίσουμε είναι η επιβράβευση του παιχνιδιού στην ομαδική δουλειά και το ομαδικό leveling, καθώς στο 10ο και 20ο level επιτυγχάνεται αύξηση των στατιστικών ολόκληρης της ομάδας ως bonus.